Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Κάθε φορά λοιπόν, εμείς θέλουμε τώρα να δούμε, κάθε φορά που κάνω ένα βίντεο, ποιος είναι ο τίτλος. Θα προσπαθήσω δηλαδή να βρω έναν τίτλο και είναι λίγο δύσκολο με μία κάρτα, αλλά θέλω να δω το θέμα μας ποιο είναι σήμερα, ποιο είναι το θέμα που θα αναπτύξουμε. Για να δω. Καινούργια αρχή. Πάρα πολύ ωραία. Από την αρχή πιάνεις λοιπόν τα πράγματα στη ζωή σου, γιατί είσαι σε μία φάση πολύ συγκεντρωμένη, πολύ συγκεντρωμένος. Συγκεντρώνεσαι για να δεις τις δυνατότητές σου, γιατί λες ήρθε η στιγμή να κάνω και τα όνειρά μου πραγματικότητα. Καταπληκτική ενέργεια. Εμπνέεσαι και αρχίζει η θέλησή σου για ζωή, για να πραγματοποιήσεις αυτά τα όνειρα να είναι στο πικ της. Έχουμε δυνατότητες, έτσι το ξέρουμε αυτό, ο άνθρωπος έχει πάντα τη δυνατότητα να αλλάξει τη ζωή του. Απλά, ξέρεις, άλλες φορές χάνεται η θέληση. Τώρα όμως βλέπουμε εδώ πέρα ότι έχεις και τη θέληση και μπορείς να τα διαχειριστείς όλα καλύτερα. Για να δούμε λοιπόν τι άλλο μας λες. Για το παρελθόν σου βρίσκεσαι σε δίλημμα, γιατί σε άφησε, λέει, η ενέργεια αυτή πάρα πολύ σε μια ανισορροπία, θα έλεγα, να μην μπορείς να πάρεις αποφάσεις. 2 ράβδι, 2 πεντάκτηνα. Είναι μια δύσκολη κατάσταση, αρκετά δύσκολη, από τις πιο δύσκολες καταστάσεις που μέχρι τώρα έχω δει. Άρα θα πάμε μάλλον σε ένα βαρύ άνοιγμα, για να δούμε. Δηλαδή πρέπει να το πάμε όπως θα μας πάει φυσικά. Λοιπόν, 2 ράβδι για το παρελθόν. Ένας κρυός εδώ. Κοίταξε, εδώ επειδή είπαμε ότι είσαι στη φάση ότι θέλεις να κάνεις αλλαγές, από την αρχή να πιάσεις τα πράγματα και να σχεδιάσεις, βρίσκεσαι λοιπόν ακριβώς σε αυτή τη φάση που θες να δεις το μέλλον σου. Όμως, ό,τι αφορά έναν άνθρωπο που μας ενδιαφέρει, δεν ξέρεις τι αισθάνεται αυτός ο άνθρωπος, είσαι στο σκοτάδι δηλαδή για το τι αισθάνεται αυτός ο άνθρωπος, οπότε έχεις μια αναποφασιστικότητα να μείνω, να φύγω, ξέρεις, βρίσκεσαι σε... επειδή σου λέω είναι να πάρεις μια τελική απόφαση, είναι λογικό το μυαλό σου να κάνει κάποια παιχνίδια αυτή τη στιγμή και είναι και πολύ έντονη ενέργεια. Και με τα 2 πεντάκτηνα πάλι λέει για επιλογές, ότι έχεις να κάνεις, άμα θα κάνεις την επιλογή σου μέσα από διάφορα πράγματα που σκέφτεσαι, θα πρέπει λέει, να τα ζυγίσεις πάρα πολύ καλά τα πράγματα, και γιατί δεν πρέπει να κάνεις ξανά λάθος διαχείριση της ζωής σου και των οικονομικών σου, βέβαια λέει εδώ, ειδικά των οικονομικών σου, αλλά εμείς μιλάμε για τα ερωτικά τώρα. Πρέπει να ζυγίσεις τα πάντα για να μην ξανακάνεις λάθη, να μην δεχτείς ψίχουλα ξανά στη ζωή σου. Γιατί λέει ψάχνεις να βρεις λύσεις αυτή τη στιγμή, που οι λύσεις έχουν να κάνουν μόνο με την εμπειρία που απέκτησες. Άρα βάσει τις εμπειρίες που έχει ο καθένας μας θα βρει και τις ανάλογες λύσεις. Αυτό είναι καλό, γιατί όταν έχω εμπειρία φαντάζομαι δεν ξανακάνω τα ίδια λάθη. Για να δούμε. Για να δούμε. Κάποιος δεν είναι καθόλου καλά, γιατί λέει νιώθει ενοχές. Ένας δίδυμος εδώ. Έχουμε την Μασέλινο στο δίδυμο και τον τοξότη, δεν είναι καθόλου καλά. Έχει άγχος. Έχει άγχος για το τι σου έχει κάνει. Επίσης, εσύ λες ότι αυτό το χρονικό διάστημα δεν κοιμάσαι καλά. Νιώθεις, ειδικά πετάγεσαι κατά τις 2 η ώρα μέχρι τις 5, 2 με 5, πετάγεσαι στον ύπνο σου και νιώθεις κάπως να έχεις άγχος, υδρότα, περίεργο, έτσι ενώ δεν υδρώνεις ξαφνικά να αρχίσεις να υδρώνεις, να πεις είναι και το καλοκαίρι. Ναι, μην το πας εκεί, καταλαβαίνεις τι λέω.
και νιώθεις ότι ενώ δεν σκέφτεσαι εσύ αρνητικά και λες θα προχωρήσω μπροστά, να σου έρχονται αρνητικές σκέψεις σαν να έρχονται από αλλού. Και η αλήθεια είναι ότι έτσι είναι, δεν είναι δικές σου αυτές οι σκέψεις, είναι από αλλού, από το άλλο άτομο. Και εκείνη τη στιγμή που έρχονται οι σκέψεις αυτές, νιώθεις μία άρνηση, δεν θες να δεις κανέναν, θες να κλειστείς στον εαυτό σου, κάνεις άσχημες σκέψεις. Μάλιστα. Όλα έχουν να κάνουν με τον ήλιο που είπαμε ότι πρέπει να ξεκαθαριστεί εδώ πέρα στο μυαλό αυτού του ατόμου και στο δικό σου. Να ξεκαθαριστεί το τι αποτέλεσμα θέλεις να έχεις στη ζωή σου. Το θέμα είναι ότι πρέπει να δείξεις εμπιστοσύνη στον εαυτό σου για το αποτέλεσμα, γιατί ίσως φοβάσαι τον δικό σου εαυτό για το αποτέλεσμα, ότι δεν μπορείς να τα καταφέρεις δηλαδή. Ναι, μου βγάζεις δύσκολες κάρτες, 8 κύπελα, ανάμεσα στον ήλιο και τα 9 ξύφη είναι ακόμα μια δύσκολη κάρτα που αφορά τον Ιχθύδο, που λες ότι θέλεις να προχωρήσεις παρακάτω γιατί όλο αυτό που ζεις τώρα δεν σε γεμίζει, νιώθεις ότι σε έχει εγκαταλείψει αυτός ο άνθρωπος και λες ότι θέλω να απομακρυνθώ κι εγώ, να αφήσω πίσω τα πράγματα αυτά, να τον αποχωριστώ ρε παιδί μου, δεν γίνεται άλλο. Ξέρεις, οι κύκλοι που κάνουμε στο μυαλό, έχουμε την Πανσέλινο τώρα που μας τα κάνει αυτά, έχουμε μια σύγχυση μέσα στο μυαλό μας, σε Πανσέλινο πάντα συμβαίνει αυτό το πράγμα. Και μου λες ότι θέλω να ανακαλύψω την αλήθεια που έχει να κάνει με τον ήλιο, να μου πει κάποιος την αλήθεια, ρε παιδί μου, και εγώ να φύγω. Αυτό με ενδιαφέρει, να μάθω την αλήθεια, να αποκαλυφθούν τα πράγματα. Όμως το σύμπαν λέει ξεκούρασε το μυαλό σου γιατί κοντεύεις να το κάψεις, όλο σκέψη, σκέψη, σκέψη. Ένα ζυγός εδώ γιατί είπαμε νιώθεις την αδικία. Οπότε λέει ότι καλό είναι να βρεθεί σε διαλογισμό, σε κατάσταση διαλογισμού προσευχής, να ηρεμήσεις το κεφαλάκι σου, γιατί πρέπει, αυτή η μοναξιά σε κάνει να έχεις βρεθεί μάλλον σε μια ενέργεια μοναξιάς, που αυτό το κάνεις για προστασία του εαυτού σου. Είναι σαν να μην θέλεις κανέναν γύρω σου για να σε προστατεύσεις. Δεν γίνεται όμως αυτό να πάρεις τα βουνά, όπως κάνουν τα 8 κύπελα, και να πεις εγώ θα φύγω από τον κόσμο και θα πάω να γίνω, τι θα γίνεις, μοναχή, μοναχός, τι ακριβώς θα γίνεις. Έτσι λοιπόν αυτό, είπαμε, το κάνει το μυαλό σου μόνο και μόνο γιατί προσπαθείς να σε προστατεύσεις. Δεν είναι ο τρόπος αυτός. Ο τρόπος για να σε προστατεύσεις είναι να ξεκουράσεις το μυαλό σου και να βάλεις τα πράγματα σε μία σειρά. Να δεις, είπαμε, με τα 2 πεντάκτηνα και τις προτεραιότητες. Προτεραιότητα έχεις εσύ, προτεραιότητα βάζεις για τις σχέσεις σας, προτεραιότητα είναι για να κάνεις καινούργια αρχή. Ποια είναι ακριβώς η προτεραιότητα που βάζεις εσύ? Και μου λες ότι από τα 4 ξύφη πας στα 3, λες Μαρία, εγώ είμαι πολύ θυμωμένη, πληγωμένη, δεν μπορώ να ηρεμήσω. Ξανά ζυγός εγώ, πονάω λες, έχω συναισθηματικό πόνο, δεν μπορώ να τα ξεχάσω αυτά τα πράγματα που έχουν γίνει. Είμαι πολύ λυπημένη, πολύ λυπημένος, έχω πραγματικό τραύμα μέσα μου, περνάω ένα πένθος μου λες και επίσης νιώθεις βαθιά κατάθλιψη και απώλεια. Άρα εδώ πέρα τώρα, έχω μία κάρτα η οποία είναι καλή για σένα, που λέει ότι θα ξεκαθαρίσουν τα πράγματα, αλλά εσύ, επειδή δεν αντέχεις άλλο, βιάζεσαι, θες να γίνουν τα πράγματα γρήγορα, άμεσα. Βέβαια ξαναλέω ότι δεν είναι δικές σου σκέψεις αυτές τώρα. Είναι του αλουνού, του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει. Γιατί νιώθει, είπαμε, ενοχές. Άρα τι κάνει, άμα δεν μπορεί να λύσει και θέματα στη ζωή του ή στη ζωή της, κλείνεται στον εαυτό του και έχουμε και τα 5 πεντάκτηνα που δεν μπορείς να βρεις λύσεις, τα 9 ξύφη δεν μπορείς να βρεις λύσεις, δεν μπορεί να βρει λύσεις αυτό το άτομο, άρα νιώθει πολύ μεγάλη ενοχή και πόνο και τύψεις. Και αυτό όλο σου το φέρνει στο δικό σου μυαλό σαν να το περνάς εσύ, σαν να λες ότι εγώ φταίω για όλα, άμα έκανα αυτό θα γινόταν αλλιώς τα πράγματα, δηλαδή αρχίζεις και ρίχνεις στον εαυτό σου το φταίξιμο. Εδώ είναι το μεγαλύτερο λάθος. Πάντα λέω ότι σε τέτοια γεγονότα, σε καρμικά γεγονότα, φταίνε και οι δύο. Δεν φταίνε βασικά, δεν φταίτε. Δεν δουλεύτηκε καλά η σχέση γιατί δεν ξέρατε. Γι' αυτό και ψάχνεσαι να μάθεις. Εντάξει.
Για να δούμε, 4 κύπελα. Θα δοθεί ευκαιρία εδώ λοιπόν, γιατί είπαμε το σύμπαν πάντα θα δίνει ευκαιρίες. Απλά βρίσκεσαι στη φάση με ένα καρκίνο εδώ, την ενέργεια του καρκίνου, Δία στον καρκίνο είπαμε, έχουμε τώρα, που αυτό από μόνο του θα μας φέρει πάρα πολλές ευκαιρίες και ο ήλιος έχει να κάνει με αυτό, με τα ξεκαθαρίσματα, με τα δώρα του. Ο ήλιος είναι τα δώρα του σύμπαντος, να σου το πω έτσι. Για μένα έτσι, αυτή είναι η δική μου ενέργεια, είναι κάτι πάρα πολύ θετικό. Και εδώ με την ενέργεια αυτή λοιπόν, παρόλο ότι αυτή τη στιγμή βρίσκεσαι σε μια επαναξιολόγηση της ζωής σου και ιδιαίτερα της σχέσης αυτής, και περνάς από όλα τα στάδια της αδιαφορίας, της λύπης, λες ας αδιαφορήσω, δεν μπορώ να το διαχειριστώ. Μετά στεναχωριέσαι για αυτό που σκέφτεσαι, μετά νιώθεις μια μελαγχολία, μετά νιώθεις άδεια ή άδειος χωρίς αυτό το άτομο. Γιατί το μυαλό σου τι είπαμε, τι κάνει, σκέψεις πολλές. Λοιπόν, όπως βλέπεις, αυτός ο τύπος, η τύπισσα κάθεται σε ένα δέντρο, που είναι το δέντρο της ζωής σου. Για να φύγεις από αυτές τις σκέψεις ή στην επανασύνδεση που θα σου ζητήσει αυτό το άτομο θα την δεχτείς και θα πάτε παρακάτω κάτω από καινούριο πρίσμα, ή θα πρέπει να τον ελευθερώσεις, γιατί αυτή η κατάσταση δεν μπορεί να συνεχιστεί, να δίνεται συνέχεια ευκαιρίες χωρίς αντίκρισμα. Μετανιωμένο λοιπόν αυτό το άτομο, γιατί, τύψεις γιατί είπαμε του τι έχεις δώσει πολλές ευκαιρίες, γι' αυτό. Όμως και το άλλο άτομο επαναξιολογεί την κατάστασή σας τώρα. Δηλαδή τα βάζει κάτω και λέει, εγώ δίλιασα στο παρελθόν. Δεν έκανα καλές σκέψεις, σε πλήγωσα. Τα 3 ξύφη όμως είναι μια πολύ ιδιαίτερη κάρτα, είπαμε, στα ερωτικά. Έχει να κάνει, είπαμε, με κακία, με ζήλια, με γλωσσοφαγιά, με αρνητική ενέργεια. Δίλιασε γιατί υπήρχε κακή ενέργεια. Είχε γίνει, είπαμε, ένας άλλος άνθρωπος αυτός, ο τύπος ή η τύπισσα. Για να δούμε τι άλλο μας λες. Με τον υπότιτλο ξυφών θα σε διεκδικήσει και μάλιστα θα το κάνει και με τρόπο πολύ φιλόδοξο. Πολύ φιλόδοξο. Έχει αυτό το άτομο λοιπόν τη φιλοδοξία ότι εσύ θα δεχτείς και καλά κάνει και την έχει, γιατί αρχίζει λέει και ζεσταίνεται η καρδιά του προς αυτό, γιατί στο παρελθόν μας είχε έχει απομακρυνθεί με πολύ σκληρό τρόπο. Ο υπότης ξυφών είναι ένας υπότης που σηκώνει τείχους ανάμεσα σε σένα και σε αυτόν. Οπότε τώρα τι κάνει, σκέφτεται και αποφασίζει ότι, και μάλιστα και γρήγορα, ότι πρέπει να κάνει τις κινήσεις του, γιατί αν θα το κάνει λέει γρήγορα, κατά κάποιον τρόπο αυτό θα τον οδηγήσει στην επιτυχία. Είναι πολύ ανυπόμονος αυτή τη στιγμή και προσπαθεί να βγάλει θάρρος για να το κάνει αυτό και θέλει αυτή τη φορά να το πετύχει ως τέλειο. Εξού και μας είχε βγει το νούμερο 1 των ταρό, δηλαδή ο καλός μάγος, να το πιάσετε από την αρχή. Σαν να μην έγινε τίποτα από όλα αυτά και σαν να το να εξελίξετε τη σχέση σας κάτω από διαφορετικές συνθήκες. Εσύ από την άλλη με την βασίλισσα Πεντάκτηνων περιμένεις, εγώ καιρός. Περιμένεις γιατί λες ότι εγώ έχω σταθεί πολύ γενναιόδορη απέναντί του, απέναντι στην κατάσταση. Αυτή τη στιγμή κοιτάς πάρα πολύ πρακτικά ζητήματα και επίσης τα επαγγελματικά σου. Το σπίτι σου, τακτοποιείς θέματα σπιτιού, αγορά, πώληση, διακόσμηση, αλλαγές. Κάνεις αλλαγές μέσα στον σπίτι σου, τα τακτοποιείς τα πράγματα. Επίσης μπορεί να είσαι έμπορος, να ασχολείσαι με το εμπόριο. Μία γυναίκα που μπορεί να μεγαλώσεις μόνη σου τα παιδιά σου ή το παιδί σου. Γενικά είσαι ένα άτομο το οποίο έχει εμπορική φύση στο μυαλό της, τα κοιτάζει όλα και από μια εμπορική ματιά, έχει μια τέτοια ματιά για τη ζωή αυτή η βασίλισσα. Αυτό μπορεί να το απέκτησες τώρα. Δηλαδή να ήσουν στο παρελθόν πληγωμένη και όλες οι πληγές σου να σε έκαναν να σταματήσεις να είσαι θύμα και να βλέπεις τα πράγματα με πιο πρακτικό τρόπο και να λες ότι εγώ θα πάρω ό,τι μου αξίζει. Αυτό κάνει αυτή η βασίλισσα.
παίρνει, θέλει να πάρει για να νιώσει ασφάλεια. Άμα δεν τις δώσεις, δεν νιώθει ασφάλεια. Αυτό θα έχει να κάνει με χρήματα αρχικά. Ξέρω ότι μπορεί να μου γράψεις ότι εμένα δεν με ενδιαφέρουν τα χρήματα, όμως εδώ αυτή η βασίλισσα, η συγκεκριμένη, έχει αυτή την ενέργεια. Θέλει να στρώσει τα οικονομικά της με οποιονδήποτε τρόπο για να νιώσει ασφάλεια. Γιατί στο παρελθόν δεν το είχε αυτό. Λοιπόν, με το αστέρι έχουμε την ενέργεια τώρα ότι πέρασες και περνάτε και οι δυο σας από μια θεραπεία, εσείς οι δύο, εσύ και το άτομο που σε ενδιαφέρει. Έχουμε έναν ζυγό, έναν υδροχόο και έναν εγώκερο εδώ πολύ έντονα και ένα δίδυμο, που κάνετε μία θεραπεία. Τώρα δεν ξέρω αν ασχολείστε με την ιατρική, την ψυχολογία, αν πάτε σε ψυχολόγο, αν είστε ψυχολόγοι. Γενικά αν φοράτε στολή που έχει να κάνει με θεραπεία, το οτιδήποτε, ακόμη και εναλλακτικές θεραπείες. Κάτι σαν στολή όμως να φοράτε. Ακόμα και η γιόγκα που είναι θεραπευτική, εκεί τη συγκαταλέγουμε. Νομίζω φοράνε και ειδικά ρούχα, ακόμη και σε αυτό. Γενικά είσαι σε μια φάση που περιμένεις, τι είπαμε, και το βγάζει έντονα το τελευταίο χρονικό διάστημα το αστέρι, θαύματα. Τα περιμένουμε από το Νοέμβριο αυτά, έτσι. Άρα για κάποιους, κοίταξε, ο υδροχόος θα είναι γύρω στα 20 χρόνια, εκεί θα είναι ο Πλούτονας, ο Σκορπιός. Άρα περιμένουμε πολύ καλές εξελίξεις με πλούσια συναισθήματα και πλούτο στα οικονομικά. Όλοι δεν θα το πάθουν σε μια στιγμή αυτό, έχει διάφορες χρονικούς περιόδους. Το συγκεκριμένο άνοιγμα έχει να κάνει με μια σχέση πάρα πολύ ιδιαίτερη στο κομμάτι ότι έχει πληγωθεί πάρα πολύ αυτό το ζευγάρι με πρόσωπα τρίτα, με κακές ενέργειες, δηλαδή είναι ένα ζευγάρι το οποίο μόνο ένα θαύμα θα τους ένωνε ξανά. Το θαύμα βέβαια έχει να κάνει ότι είναι καρμικό ζευγάρι, οπότε δεν μπορεί να το εξηγήσει το ανθρώπινο μυαλό αυτό, γι' αυτό και το λέμε ως θαύμα. Όχι το ότι είναι καρμικό ζευγάρι, ότι πώς θα γίνει αυτό το ζευγάρι να είναι ξανά μαζί. Μέσα από αυτές τις ταλαιπωρίες, μετά τις ταλαιπωρίες που πέρασε. Δηλαδή το θεωρούν κάποιοι αδύνατο. Και να νιώθει αυτός τόσες τύψεις εδώ, φαντάζομαι τι έχει κάνει. Παρ' όλα αυτά λοιπόν με τους 8 ράδους που έχουμε το τοξότη, περιμένουμε μια πάρα πολύ γρήγορη επικοινωνία. Είπαμε η Πανσέλινος έχει να κάνει με τον δίδυμο και τον τοξότη. Περιμένουμε λοιπόν γρήγορες επικοινωνίες μέχρι και τη νέα σελήνη. Πότε έχουμε νέα σελήνη, σκέψου το εσύ τώρα ή ψάξε βρες το, γιατί εγώ τώρα δεν μου έρχεται με τίποτα. Δεν έχω ιδέα. Άρα λοιπόν λέει ότι εκεί που όλα ήταν μαύρα στη σκέψη σου και έκανες μόνο άσχημες σκέψεις και όλα αυτά τα άσχημα πράγματα, θα αρχίσεις να νιώθεις τώρα μετά τις 17 του μηνός ότι μια εφορία, όχι την εφορία τη γνωστή, την εφορία την ενεργειακή, θα αρχίσεις να νιώθεις πάρα πολύ καλά, σε σημείο που θα σε δημιουργήσει και αυτό ένα άγχος. Κατάλαβες, αν δεν μπορώ να σε πιάσω πουθενά, ένα άγχος έχει συνέχεια. Τι είναι αυτό, ηρέμησε λίγο, ξέρεις. Ένας ενθουσιασμός λοιπόν, γιατί θα νιώθεις ότι γίνονται οι αλλαγές, κάπως θα αρχίσεις να αλλάζεις, σίγουρα κάτι έχεις αλλάξει, αυτό είναι σίγουρο, από τη μέρα του χωρισμού λέω. Και θα δούμε μία κίνηση που θα έχει να κάνει με επικοινωνία, που θα ξαναπώ, θα σε δημιουργήσει λίγο στρες όλο αυτό. Όπα, 5 ράβδι, μάλιστα, ένα λιοντάρι εδώ. Τώρα δεν ξέρω αν κάποιοι διαφωνούν για αυτή την επικοινωνία ή δεν σε αφήνουν να κάνεις αυτή την επικοινωνία, να απαντήσεις. Γιατί είπαμε σε τόσο σκληρές καταστάσεις εδώ που περάσατε μπορεί να υπάρχουν άνθρωποι που διαφωνούν να είστε με αυτό το άτομο ή και από την άλλη πλευρά το ίδιο. Εδώ λοιπόν δείχνει ότι θα υπάρχει μια σύγκρουση, κάποια εμπόδια ακόμα σε αυτήν την επανεκκίνηση, όπως θες πες το, γιατί δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος θα συγκρουστεί πολύ με το εγώ του. Ίσως και εσύ. Γιατί μάλιστα θα σου έλεγα ότι πιο πολύ ότι εσύ. Γιατί τώρα, επειδή είπαμε γίνεσαι βασίλισσα πεντάκτηνων, τα θες τα πράγματα πιο οργανωμένα στη ζωή σου, ξέρεις τι θες και θες να το οργανώσεις όλο. Μάλλον και
το εγώ σου έχει ανέβει σε πιο υψηλή θέση και είναι σαν να λες ότι εγώ θα βάλω όρια τώρα πια και δεν με νοιάζει. Αυτό το δεν με νοιάζει λίγο πρόσεξε το, γιατί σε νοιάζει και σε παρανοιάζει. Απλά να βάλεις όρια, αλλά όρια βάζουμε με τρόπο ήρεμο και πώς το λένε ρε παιδί μου, όταν θα πεις το κάνω αυτό γι' αυτό, να υπάρχει στη σκέψη σου μια ροή σωστή και να μην το κάνεις με νεύρα. Α, θα κάνεις αυτό, αλλιώς δεν θέλω. Έτσι δεν μπορείς να κερδίσεις, εντάξει. Μια σύγκρουση λοιπόν του εγώ σου, γιατί λες ότι δεν αντέχεις βέβαια την ένταση και τη διαφορετικότητα ό,τι λες εσύ να σου φέρνουν αντίρρηση οι άλλοι, ιδιαίτερα το άτομο που σε ενδιαφέρει. Βέβαια, εάν έχουν, σου ξαναλέω, κάποιοι αντίρρηση, θα θέσεις τα όρια σου και θα πεις ότι θα βγαίνεις λίγο πιο επιθετικός, πιο επιθετική απέναντι σε αυτή την κατάσταση, γιατί είπαμε ότι έχεις διαφορετική άποψη από κάποιους άλλους. Με τον άσο των Ξυφών, λοιπόν, οι επικοινωνίες επιμένουν να είναι γρήγορες, αλλά και αληθινές, καθαρές. Καθαρή επικοινωνία, ξεκάθαρη. Και μάλιστα είπαμε με την φιλοδοξία ότι θα στρώσουν τα πράγματα. Έχουμε λοιπόν την αλήθεια εδώ με άλλα δεδομένα. Είπαμε σε μια πανσέλινο πάντα φανερώνονται πράγματα που έχουν να κάνουν με την αλήθεια, που ίσως πονάνε, ίσως δεν πονάνε, αλλά μαθαίνω και βάζω τα πράγματα σε μία σειρά. Το θέμα μας είναι ότι αλλάζεις τη σκέψη σου, αλλάζεις το όραμά σου, το στόχο σου, με μία καθαρότητα σκέφτεσαι και αυτό τι σε κάνει, σε οδηγεί στην επιτυχία. Έντονη ενέργεια Δίδυμου, Ζυγού και Υδροχόου εδώ. Και η μεγάλη Έριελ λέει, τι σου είπα εγώ μέχρι τη Νέα Σελήνη, δεν σου είπα, τα βλέπεις, αυτά είναι. Σου είπα αυτή η Πανσέλος μέχρι τη Νέα Σελήνη. Η μεγάλη Έριελ λοιπόν λέει ότι έχεις γίνει γνώστης όλης της κατάστασης. Έχεις λάβει γνώση, έχεις ανέβει πάρα πολύ ενεργειακά, η εσωτερική σου ενέργεια, δηλαδή το πνεύμα σου έχει πάει σε άλλο επίπεδο, ξέρεις ακριβώς τι γίνεται, γνωρίζεις και σου λέει ότι τον εχθρό τον ξέρεις, οπότε έχεις την προστασία της μεγάλης ιερίας πια. Δηλαδή δεν μπορεί να σου κάνει κανένας κακό. Ίσα ίσα αν κάποιος τολμήσει να σου κάνει κακό θα γυρίσει πίσω. Και ποιο είναι το θέμα, το ξέρουνε πια. Γιατί μακριά από σένα τους πάει όλο λάθος. Τους έρχεται μία γκαντεμιά. Ενώ μαζί σου παίρνουνε πολύ τύχη. Καταλαβες, οπότε ξέρουνε πολύ καλά πια ότι αν πάνε να σου τη φέρουνε ακόμη μία φορά θα γυρίσει πίσω. Έχεις τεράστια προστασία. Τεράστια προστασία. Γιατί έχεις ανέβει πολύ την πνευματική σου ενέργεια. Ακριβώς, γιατί βλέπεις εδώ, δες την κίνηση του σώματος. Αυτό είναι το σώμα σου. Πας προς μία ελευθέρωση τώρα πια, ελευθερώνεσαι γιατί κλείνουν οι κύκλοι. Ελευθερώνεσαι με θεραπεία, κάτσε να βάλω το αστέρι μας. Ελευθερώνεσαι με θεραπεία, εδώ έχουμε κάρμα, 4 ξύφη, καθάρισε το κάρμα σας, συγκλονιστικό αυτό να ξέρεις. Δεν ξέρω πώς το έχεις βάλει στο μυαλό σου το κάρμα, πώς καθαρίζει και τι φέρνει μετά, αλλά πάρα πολύ επιγραμματικά θα σου πω ότι όταν καθαρίζει το κάρμα αλλάζει το ρου της ιστορίας μου, γιατί μπαίνω σε τελείως διαφορετικό κύκλο, Μπορεί το κάρμα αυτό να είναι της γιαγιάς σου. Ξέρω ότι ακούγεται κάπως περίεργο, αλλά όποιανού και να είναι, θα μου πεις γιατί να το πληρώσω εγώ αυτό το κάρμα. Γιατί το πληρώνει αυτός που έχει καθαρή ψυχή. Άρα είναι ο καλός της υπόθεσης. Ο καλός της υπόθεσης θα πληρώνει πάντα τα άσχημα. Ναι, γιατί ο κακός δεν τον ενδιαφέρουν, δεν ασχολείται. Αυτό είναι το θέμα. Το ξέρεις μωρέ τώρα. Με την κάρτα του κόσμου λοιπόν πάνε να μπουν τα πράγματα σε μία σειρά να ολοκληρωθούν και έχει να κάνει πολύ και με τα 25 χρόνια εδώ. 25 χρόνια τη ζωή σου τώρα. Σκέψου τι έγινε πριν από 25 χρόνια και πόσους κύκλους έχεις κλείσει μέχρι σήμερα. Μπορεί για κάποιο χρονικό διάστημα τα πράγματα είπαμε να πηγαίνανε πάρα πολύ αργά, να είχες αναπτύξει σε αυτά τα 25 χρόνια πάρα πολλές φοβίες. Δεν είναι γενικότητα.
Εδώ μιλάω για άτομα που περάσανε πολλές φορές κρίσεις πανικού, να βρεθήκανε στο απόλυτο σκοτάδι, να πιάσανε που λέμε τον πάτο, χωρίς να παρεξηγηθεί η λέξη, να πιάσανε το τέλος, να μην υπήρχε κάτι άλλο. Να έλεγες ότι τώρα μέχρι εδώ ήταν δεν μπορώ άλλο, σε μια τέτοια κατάσταση. Δηλαδή να έχεις περάσει που λέμε απέναντι. Καταλαβες. Αυτό σε έκανε να αρχίσεις να ψάχνεσαι γιατί γίνεται αυτή η ιστορία και να βρεις λύσεις μέσα από την προσευχή και τον διαλογισμό. Και όλο αυτό, έλα εντάξει, συγκλονιστικό. Μέσα λοιπόν από όλες αυτές τις μάχες που έχεις δώσει τα τελευταία 25 χρόνια, έρχεται η κάρτα του λιονταριού με τους 6 ράδους και σου λέει, όπα, ήρθε η ώρα να νικήσεις. Και όχι απλά να νικήσεις, μιλάμε τώρα, η φήμη σου θα πάει σε άλλα επίπεδα. Η φήμη σου δεν χρειάζεται να είσαι τραγουδιστής για να ανέβει, η φήμη σου, για με 1002 τρόπους μπορεί να αποκτήσεις μία φήμη. Η φήμη σου αποκαταστάται επίσης. 6 ράβδοι έχουν να κάνουν με μία δημόσια αναγνώριση, με μία επιτυχία και ποιο είναι το καλό εδώ. Ότι θα αποκτήσεις εμπιστοσύνη για τον εαυτό σου. Θα ξαναέρθει η εμπιστοσύνη του εαυτού σου, δηλαδή εμπιστοσύνη στον εαυτό σου και στις ικανότητές σου. Έχεις αστέρι επάνω σου, ξέρεις τι είναι το αστέρι. Το αστέρι είναι η κάρτα που μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Το τζίνι σου είναι το αστέρι, το τζίνι. Τα έχουμε πει, αλλά κάποιος μπορεί να το βλέπει πρώτη φορά τα βίντεο. Θέλεις το οτιδήποτε μπορείς να το έχεις. Αν όμως το σκεφτείς του τύπου, έλα μωρέ σιγά τώρα εμένα να μην μου τύχει κάτι, το τέτοιο τώρα σιγά. Έχεις δουλειά ακόμα. Δεν έχεις θεραπευτεί. Αν όμως το ακούς αυτό και λες, ναι ρε εσύ ήρθε η ώρα και εγώ να πετύχω και πατάς γερά στα πόδια σου την ώρα που το ακούς και λες, ναι ξέρω τι θα γίνει αυτό, τη νιώθω τη μεγάλη αίρια, τη νιώθω την προστασία, θέλω πράγματα για μένα, είσαι σε αυτό το άνοιγμα, στη νίκη. Γιατί αυτή η νίκη δεν έρχεται έτσι απλά, γιατί έχεις παλέψει με 6 ράβδους. Οι 6 ράβδοι έχουν να κάνουν με τα μεγάλα, πολύ σημαντικά προβλήματα στη ζωή μας. 6 ράβδοι έχουν να κάνουν με την κοινωνία, έχουν να κάνουν με την εικόνα μας, με το σπίτι μας, με τα παιδιά μας, με τη δουλειά μας. Όλα αυτά όμως πώς, με το να δέχεσαι εσύ την πίεση για να τα αντιμετωπίσεις. Δηλαδή έπρεπε να αποδείξεις, μέσα στο μυαλό σου έχεις πολύ έντονα την ενέργεια να αποδείξω ή τέλος πάντων να μου δώσουν την αξία. Είχες και θέματα τέτοια μέσα σου, περηφάνειας δηλαδή. Αυτό δεν είναι κακό, δεν είναι κακό. Το θέμα μας λοιπόν με τους 6 ράβδους είναι ότι θα νιώσεις πολύ περήφανος, περήφανη για σένα. Αυτό είναι το κλειδί και η βάση για να πετάξεις μετά και να πας όπου θέλεις. Γιατί είπαμε, το πιο σημαντικό είναι να αντιληφθείς τις ικανότητές σου. Γιατί όταν σου βάζανε εμπόδια με τους 5 ράβδους και χτυπούσαν όλοι επάνω σου, αντί να πιστεύεις τις ικανότητές σου, μαζευόσουνα, σε τρέλαινε το μυαλό. Δηλαδή προσπαθούσες να τους καταλάβεις γιατί πέφτουν επάνω σου. Δεν υπάρχει περίπτωση να βρεις άκρη σε αυτό, γιατί το κακό σε πολεμάει. Έτσι απλά, ο λόγος είναι να μην είσαι καλά. Άρα δεν είναι λόγος. Άρα ό,τι και άκρη να προσπαθούσες να βγάλεις με τους άλλους ανθρώπους, δεν θα έβγαινε ποτέ. Και θα το ρίχνες σε σένα, μα τι τους έκανα, γιατί κτλ. Κάτι άλλο που πρέπει να ξέρουμε είναι ότι δεν μπορούμε να αρέσουμε σε όλους. Ούτε εγώ, ούτε κανένας. Το θέμα είναι να αρέσουμε σε εμάς. Αν έχουμε παιδιά στα παιδιά μας και ούτω καθεξής. Αλλά αρχικά σε εμάς. Αν εγώ δεν είμαι ευχαριστημένη με τον εαυτό μου, δεν μπορώ να κερδίσω τίποτα απολύτως γιατί χάνω το δάσος. Αν θέλω να αρέσω σε όλους, κοιτάζω το δέντρο. Θα μου πεις το δάσος είναι όλοι. Όχι, το δέντρο είναι όλοι. Το δάσος είσαι εσύ και η ζωή σου. Εσένα ενδιαφέρει, εσένα αφορά. Μπορείς να αλλάξεις τις συνθήκες της ζωής σου ανά πάσα ώρα και στιγμή. Άμα δεν σου αρέσει ο κόσμος στη γειτονιά που μένεις, να αλλάξεις γειτονιά. Ποιος θα το κάνει, εσύ, δεν θα το κάνει η γειτονιά. Θα αλλάξουν αυτή τη γειτονιά γιατί δεν τους αρέσεις, δεν νομίζω. Αλλάζεις εσύ τη γειτονιά γιατί δεν αντέχεις την πίεση. Αλλάζεις χώρα, αλλάζεις τα πάντα. Άρα από σένα εξαρτάται.
Αν όμως εγώ όπου βρίσκομαι προσπαθώ να αρέσω στη γειτόνισσα, σε οποιονδήποτε άνθρωπο, δεν ζω για μένα. Και αν κάποιος μου πληγώσει την περηφάνεια μου, δεν πληγώνει εμένα. Είναι πληγωμένος αυτός. Εγώ μόνο αν είμαι ανασφαλής θα πληγωθώ. Άμα δεν πιστεύω σε μένα δηλαδή. Άρα, μέχρι τώρα που δεν πήγαιναν καλά τα πράγματα, δεν ήταν γιατί έφταιγε η γειτόνισσα, είναι γιατί δεν πίστευε σε σένα. Καταλαβες, στο έφερα γύρω-γύρω. Άρα, αυτό είναι το μυστικό, να πιστέψεις σε σένα. Ποιος θα πιστέψει? Ποιος? Θα έρθει κάποιος να σε πάρει από το χέρι, να σε πάει πού και γιατί έχεις την ανάγκη κάποιου ανθρώπου να έρθει να σε πάρει? Εσύ πρέπει να σε πας. Ξέρει ο άλλος τα δικά σου θέλω. Εσύ πρέπει να πας στα θέλω σου. Παίρνεις το δρόμο, την κίνηση των 8 ράδων και πας με το αστέρι και όλα σου οδηγώ. Μπορείς να πας σε οποιοδήποτε μέρος της γης και να πετύχεις το μεγαλύτερο όνειρο. Έχεις και τον ήλιο. Καταλαβες, έχεις και τον άσο των ξυφών. Εντάξει, έχεις άσο ξυφών και αστέρι. Δεν έχω λόγια. Καταλαβες, έχεις και τη μεγάλη αίρια για να ολοκληρωθεί ένας μεγάλος κύκλος που κλείνει πολλούς μικρότερους μέσα στη ζωή σου, οι οποίοι οδηγούν σε επιτυχία. Τώρα για τα ερωτικά σου λοιπόν, γιατί ξέρω ότι σου τρώει λίγο το μυαλό, τι έγινε ρε Μαρία, έμεινα στη μέση, θα είμαι μαζί του, δεν θα μείνω μαζί του. Μένα όμως μου αρέσει να στοχεύω σε σένα και άμα δυναμώσεις εσύ μπορείς να έχεις οτιδήποτε θέλεις, όχι μόνο το σύντροφο αυτόν που ονειρεύεσαι. Άρα λοιπόν εδώ πέρα λέει ότι έρχεται αυτό το άτομο να σε διεκδικήσει μέσα από ένα άλλο άτομο, βλέπεις εδώ το τρίγωνο, ή να σε διεκδικήσει εσένα μέσα από ένα άλλο άτομο ή τέλος πάντων οποιοδήποτε τρίτο πρόσωπο υπάρχει να εξαφανιστεί, γιατί εσείς μπήκατε μέσα από μια θεραπεία η σχέση σας, μέσα από πολύ μεγάλες πληγές και ήρθε η ώρα να ολοκληρωθεί όλο αυτό και να καταφέρετε να είστε μαζί. Οι 5 ράβδοι που έχουν να κάνουν, σου είπα, με τα όρια και την αντιπαλότητα των άλλων, θέλω να πιστεύω ότι κατάλαβες τι είπα, ότι δεν πρέπει να σε νοιάζει τι σκέφτεται ο άλλος. Τα όρια τα βάζω εγώ στον εαυτό μου και το τι δέχομαι μέσα μου. Αν κάποιος λοιπόν μου λέει κάτι και εγώ το βάζω μέσα μου και το αναλύω και το υπεραναλύω, δεν θα βγάλω άκρη ποτέ και εδώ δεν θα μπορέσω να βάλω όρια. Όρια λοιπόν δεν λέω σε έναν άνθρωπο απέναντί μου κάτσε καλά, λέω μέσα μου τι θα δεχτείς από οποιονδήποτε. Άρα άμα δέχομαι εγώ τις προσβολές κάποιων ανθρώπων, δεν φταίνε αυτοί, φταίω εγώ που το δέχομαι. Άρα δεν έχω βάλει όρια. Εντάξει. Έχουμε λοιπόν μια επανασύνδεση με τεράστια νίκη και σε κάποιο χρονικό διάστημα θα το δείξεις και στον κόσμο αυτό. Θα το δείξεις με μια πολύ μεγάλη περηφάνεια για το κατόρθωμά σου. Οι πληγές που έχεις θα πρέπει να μείνουν στο παρελθόν, να συγχωρέσεις όλους τους ανθρώπους που σου δημιούργησαν τον πόνο, γιατί μόνο έτσι θα ξελιωθεί η ψυχή σου και θα έχεις ηρεμία μέσα σου που λέγαμε πριν με τα 4 ξύφη. Την ηρεμία ψάχνουμε να βρούμε στη ζωή μας και έτσι έχουμε γρήγορες κινήσεις προς τα εσένα με το αστέρι να σε οδηγεί. Δες λίγο, το αστέρι σε οδηγεί στο μέλλον, σε ανατολή του ήλιου, δηλαδή να πάνε όλα στη ζωή σου τέλεια, όχι γιατί μου αρέσει να σου λέω τι ωραία θα πάνε τα πράγματα, γιατί είπαμε το άνοιγμα είναι λίγο δύσκολο, δηλαδή έχεις περάσει πολλά, αλλά ότι πλέον τέλειωσαν αυτά τα άσχημα και πας στα καλύτερα. Και σε ευχαριστώ πολύ που άκουσες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μια φορά ή τέλος πάντων και μη πρώτη φορά να το άκουσες. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, γράψε ένα σχόλιο, πάτησε ένα like και αν δεν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι και θέλεις, θα σε ευχαριστήσω εκ των προτέρων για την εγγραφή σου. Αν κάνεις εγγραφή, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις και να ειδοποιείσαι κάθε φορά που ανεβαίνει ένα βίντεο και βίντεο ανεβαίνει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ. Αν όμως θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα που χαίρομαι πάρα πολύ που σε έχω εκεί.
Και στις δύο περιπτώσεις βέβαια πρέπει να είσαι άνω των 18 ετών για να τα βλέπεις και γίνονται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Έτσι, στο TikTok επίσης γίνονται και κάποια άλλα βιντεάκια πέρα από αυτά που κάνουμε τώρα. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.